παίξεις PUBG. Θέλω να παίξω War Thunder. Σε παρακαλώ μη. Σε παρακαλώ πολύ μη με παίξεις. Δεν θέλω να παίξω PUBG με σένα. Θέλω να παίξω War Thunder με τον Αγγελόπουλο και τον Κούστα. Α, σε παρακαλώ. Γιατί να μην σε παίξω ρε, PUBG είσαι. Εν θέλω να παίξω με σένα PUBG ρε κούμπα ρε, να μου να σου πω. Είμαι εδώ με τον Κυριακόπουλο και τον Κούστα στο τάο και παίζουμε με War Thunder με τον Αγγελόπουλο. Να μου θέλεις να σου κάνω εγώ. Ρε, PUBG είσαι. Να σε παίξω θέλω με War Thunder. Μη με φας. Άμα δεν με φας θα παίξουμε Free Fire μαζί. Σε παρακαλώ είμαι προ. Έχω όλα τα skins. Περίμενε. Ρώτα και τον Γιορέλ άμα θέλει να παίξει PUBG μαζί σου. Σε παρακαλώ πολύ. Ρώτα τον Γιορέλ. Καλά. Γιορέλ, έχεις πρόβλημα? Γερό, παίξω σε PUBG και War Thunder θες τα παπάρια μου. Περίμενε. Άμα δεν με παίξεις, θα σε πάω στο τάο με τον Κυριακόπουλο και την μικρή Ευγένεια. Και θα τα κάνουμε όλα μπουρδέλο με ομφάλιο αλόρο. Πώς θα με πας στο τάο με τον Κυριακόπουλο, εσύ? Περίμενε. Με έπαιξε ο Γιορέλη. Στον πουτσο μόλις κοιτά. Γιορέλη, μια συμπεριφορά που θα ψευδοαφορά να αναλύσω το μήνυμα και να καπνίζω πόρτο κάθε μέρα.